τρόπους καλλιέργειας. Θα πρέπει να κάνουμε κοινωνικές επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις που φέρνουν κοντά τον καταναλωτή και τον παραγωγό. Αυτά είναι αυτονόητα για μας. Αυτά είναι εύκολα, δεν κοστίζουν τίποτα. Χρειάζεται μόνο να απελευθερώσουμε αυτές τις δυνάμεις που υπάρχουν μέσα στην κοινωνία. Κάποιος είναι εκεί και περιμένει κάποιος να του δείξει το δρόμο. Δυστυχώς η πολιτική μας μέχρι τώρα, και εκεί είναι που κατά κάποιο τρόπο εξοργιζόμαστε, δεν ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Πώς να ασχοληθούν όταν ασχολούνται όλη μέρα με το πώς θα βγουν στις κάμερες και πώς ο ένας θα φάει τον άλλον. Εμάς δεν μας αγγίζουν αυτά τα πράγματα. Θέλουμε να κάνουμε δουλειά. Θέλουμε να μας δώσει ο Έλληνας πολίτης την ευκαιρία να του δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή στις πόλεις μας με ποδήλατα, να αρχίσουμε να περπατάμε, να διεκδικήσουμε χώρους, ελεύθερους χώρους, να τους φυτέψουμε με πράσινο. Μάλιστα. Όλα αυτά είναι λύσεις και δράσεις τις οποίες προτείνουμε και μπορώ να μιλάω, πιστέψτε μου, για πάρα πολλές ώρες για αυτά τα πράγματα. Αυτό ακριβώς σκέφτομαι αυτή τη στιγμή, κύριε Μπούρα. Η πληρότητα πραγματικά του λόγου σας και οι ξεκάθαρες θέσεις στις οποίες εμφανίζετε με έχουν ειλικρινά καθυλώσει και φαντάζομαι ότι και τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστούμε και προσπαθούμε όλη η ομάδα για αυτό. Δεν το κάνω για αυτό, αλλά ειλικρινά φαίνεται ότι έχετε αποκρισταλώσει κάποιες θέσεις στα περισσότερα θέματα της καθημερινότητας του πολίτη και τα εκφράζετε πραγματικά με έναν πεντακάθαρο τρόπο. Και αυτό είναι σημαντικό πραγματικά για σήμερα. Μας πονάει να βλέπουμε την Ελλάδα να χαραμίζεται. Μας πονάει, γι' αυτό είμαστε εδώ. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι άλλο θα θέλατε να προσθέσετε πραγματικά. Εμένα με καλύψατε πλήρως πάντως. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σε αυτό που λέμε και πάλι λέμε, δεν είναι θέμα τα πρόσωπα. Δεν είναι αν θα είναι ο Αργύρης ο Μπούρας, δεν είναι αν θα είναι ο Θανάσης ο Μακρύς. Από εκεί και πέρα, οποιοδήποτε και να είναι. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι μια καλύτερη ζωή. Την αξίζουμε. Οι Έλληνες μπορούμε. Μας έχουν κάνει να σκύβουμε το κεφάλι. Μας έχουν κάνει. Εντάξει, και εμείς σαν οικολόγοι πράσινοι έχουμε κατηγορηθεί από διάφορα. Μην μπω σε αυτό το κομμάτι που θα μπορούσα να απαντήσω άνετα οποιαδήποτε ερώτηση. Απλά αυτό που λέμε είναι ότι είμαστε κοντά σας. Βοηθήστε μας για να σας βοηθήσουμε. Αυτό αύριο εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, θα είμαι και στην Ηράκλεια και στην Ιγρήτα να ακούσω προβλήματα ανθρώπων, να καταλάβουμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, να σχεδιάσουμε για την επόμενη μέρα. Έτσι μόνο θα γίνει. Πολύ καλά. Σας ευχαριστούμε